www.iatrica.gr, το πρώτο πόρταλ υγείας και ποιότητας ζωής στη γειτονιά σας. Πρόληψη, υγεία, ευεξία. Ιατρική φροντίδα και υπηρεσίες πιστοποιημένης ποιότητας. Τι είναι το ISO? Το ISO 9001-2008 είναι ένα διεθνές πρότυπο που εξασφαλίζει τα επιθυμητά χαρακτηριστικά προϊόντων και υπηρεσιών. Αποτελεί σημείο αναφοράς και κοινό κώδικα επικοινωνίας μεταξύ εταιριών και κοινού. Τι σημαίνει για τους εξεταζόμενους και την κοινωνία η ύπαρξη ISO για τη διενέργεια βιολογικών αναλύσεων σε ένα ιατρείο? Σημαίνει, πρώτον, πως ικανοποιούνται όλες οι απαιτήσεις σχετικά με την ποιότητα των υπηρεσιών του ιατρείου και άρα ο εξεταζόμενος και η οικογένειά του λαμβάνουν ποιοτικές υπηρεσίες υγείας. Δεύτερον, πως η αξιοπιστία των παρεχόμενων υπηρεσιών είναι εγγυημένη από έναν αναγνωρισμένο φορέα. Τρίτον, πως τηρούνται οι νομοθετικές και ρυθμιστικές απαιτήσεις. Τέταρτον, πως διασφαλίζεται αυξημένη υγιεινή και ασφάλεια στο χώρο του ιατρείου. Πέμπτον, πως σημειώνεται μείωση των περιβαλλοντικών επιπτώσεων αφού τα επικίνδυνα ιατρικά απόβλητα διαχειρίζονται με ορθό τρόπο ώστε να μην επιβαρύνεται η γειτονιά, η κοινωνία, ο πλανήτης. Ποιοι είναι οι παράγοντες που ελέγχονται και συμμετέχουν στη διαμόρφωση της ποιότητας ενός εργαστηρίου? Η διαμόρφωση και η εγγύηση της ποιότητας ενός εργαστηρίου ξεκινά με τον έλεγχο του ανθρώπινου δυναμικού, το οποίο θα πρέπει να έχει την κατάλληλη εκπαίδευση και εμπειρία. Εν συνεχεία, ο εξοπλισμός του ιατρείου ελέγχεται και πρέπει να λειτουργεί ορθά συντηρημένος και βαθμονομημένος κατάλληλα. Επίσης, οι έλεγχοι, εσωτερικοί και εξωτερικοί, αποδεικνύουν την ορθή εκτέλεση των εξετάσεων και των συνακόλουθων αποτελεσμάτων. Και τέλος, επιβεβαιώνεται η ορθή και σύμφωνα με την νομοθεσία διαχείριση και αποκομιδή των επικίνδυνων ιατρικών αποβλήτων. Ιατρική φροντίδα για όλους. Πρόληψη, υγεία, ευεξία. Η απέτηση για πιστοποίηση των εργαστηρίων σύμφωνα με τον πρόσφατο νόμο είναι το πρώτο βήμα για την βελτίωση της ποιότητας των εργαστηριακών ιατρικών υπηρεσιών στην Ελλάδα. Τι είναι ο εξωτερικός ποιοτικός έλεγχος και ποιος ο στόχος του? Ο εξωτερικός ποιοτικός έλεγχος είναι ένα πρόγραμμα ελέγχου της ακρίβειας των διαγνωστικών αναλύσεων. Εφαρμόζεται από ένα κεντρικό φορέα, κρατικό ή ιδιωτικό. Ο εξωτερικός ποιοτικός έλεγχος επιτρέπει την αντικειμενική εκτίμηση της απόδοσης όλων των εργαστηρίων που συμμετέχουν. Στόχο έχει τον ανεξάρτητο και αντικειμενικό έλεγχο της ακρίβειας των αποτελεσμάτων. Οι εξωτερικοί ποιοτικοί έλεγχοι από αναγνωρισμένους φορείς εγγυώνται την εγκυρότητα των αναλύσεων. Ο εξωτερικός ποιοτικός έλεγχος διενεργείται αρκετές φορές το χρόνο. Ακριβώς ίδια δείγματα εξωτερικού ελέγχου ποιότητας που δεν έχουν γνωστές τιμές αποστέλλονται ταυτόχρονα σε πολλά εργαστήρια. Αναλύονται από αυτά σε συγκεκριμένες προθεσμίες και τα αποτελέσματα συλλέγονται και επεξεργάζονται στατιστικά από έναν συντονιστικό φορέα που στόχο έχει τον ανεξάρτητο και αντικειμενικό έλεγχο της ακρίβειας των αποτελεσμάτων. Με τον εξωτερικό ποιοτικό έλεγχο διασφαλίζεται η εξειδίκευση, η ακρίβεια, η επαναληψιμότητα και η ευαισθησία των αναλυτικών μεθόδων που χρησιμοποιεί ένα εργαστήριο. Συνεπώς, το όφελος για τον εξεταζόμενο είναι ότι αυξάνεται η βεβαιότητα για τη λήψη αξιόπιστων αποτελεσμάτων στις εξετάσεις του, καθώς και για την υψηλή ποιότητα των παρεχόμενων υπηρεσιών. Το νέο πολυνομοσχέδιο για την υγεία απαιτεί από τα βιοπαθολογικά ιατρεία τόσο τη διενέργεια εξωτερικού ποιοτικού ελέγχου, όσο και την πιστοποίηση των παρεχόμενων υπηρεσιών, δίνοντας περιθώριο 2 ετών για την προσαρμογή τους. Τα ιατρεία που διαθέτουν τα αντίστοιχα πιστοποιητικά υπερπληρούν από σήμερα τις απαιτήσεις του νόμου και προσφέρουν υπηρεσίες πιστοποιημένης ποιότητας στους πολίτες και τους ασφαλισμένους. Αποδεικνύουν έτσι πως ο γιατρός της γειτονιάς σου μπορεί να είναι γείτονας στην κοινωνία της πρόληψης και της ευεξίας και να στέκεται απέναντι στις ανάγκες σου με επιστημονική και κοινωνική ευθύνη.